μόνη. Παρακαλώ, το βιογραφικό σας. Εν τω μεταξύ. Μιλήστε. Παρακαλώ, ξεκινήστε. Ό,τι έχεις πει 82 φορές. Είμαι στο κλάσμα της Ναζαμονιτά. Wow. Με λένε Μελίνα, είμαι 12 χρονών. Είμαι κρυός. Το ψευδόνυμό μου είναι το Μαρσουπινανί, αλλά ή αλλιώς Μάρση. Παναγιώτα που βγάζει και εσύ βίντεο. Δεν ξέρω να είναι. Εγώ είμαι Παναγιώτα. Είμαι Δεν 12 φαίνεται. χρονών. Τώρα φαίνεται. Παιδιά μου το. Έλα! Τέλος πάντων, είμαι και εγώ μες στο κλαμπ. Άννα, γιατί είσαι στην κατασκηνώτρια μόνη? Είμαι κατασκηνώτρια μόνη, δεν είμαι... Τραβάει το κινητό σου, Παναγιώτα. Τραβάει το κινητό σου. Δώρα, σε παρακαλώ, μίλα. Παιδιά, είμαι ηχθής, δεν ξέρω τι οροσκόπο έχω. Ναι. Και θέλω ένα αγόρι. Μπορείς να μας πεις ποιος είναι το ψευδόνυμό σου και να σταματήσεις. Ναι, ψάχνει ένα αγόρι ψηλό και να του στείλει παιδιά. Λοιπόν, άντε. Και τι βγαίνει από αυτό? Δώρα. Είμαι η Δώρα, είμαι 13 χρονών, είμαι υδροχός. Κάτι παίζουμε τον Τούντου. Είμαι ελεύθερη. Κάτι παίζουμε τον Τούντου. Να πω, είμαι ελεύθερη. Συνεχίζω. Με λένε Ντουντούκα ή αλλιώς Ούκα. Κατερίνα. Αυτή είναι η κοπέλα που έκανε τους τίτλους αρχής. Εγώ είμαι 13 χρονών, είμαι στο ζώδιο, είμαι Ταύρος, στο χοροσκόπο Σκορπιό.